Την ώρα θα το μαλάκα. Έλα. Μπαμπή. Είναι έξω. Πού πήγες? Την ώρα που ήρθε, μαλάκα, εσύ μ' ακούς, εγώ ήμουν μέσα με το φώτα. Την ώρα που ήρθε, εκεί πέρα ήμουν με το φώτα. Από κάτω από το πεζό ήταν η ομπρέλα μου, αλλά ανημένη μόνη της. Πάμε αυτό να κοιτάς. Τώρα για πρώτη μαγική. Ποιος είναι ο Φώντας? Ένα φίλος μου, γάρι, κάποιο. Πάμε, έλα, Τι? Ευτυχής κάτοχος του Opel Kadett. Τι κάνεις εκεί, Όμως να φτιάξω ένα μασούρα, είναι καινούργιο αυτό. Το άνοιξα αφού το ξεκόλλησε.